όνομά σου? Άκης Ζαχαριάδης. Χρήστος Μπίκος. Αλέξανδρος Γκορμπένικο ονομάζομαι. Εμίλιος. Είμαι ο Ανδρέας Δραγωνισάρης. Χατζόπουλος Ιωάννης. Λέγομαι Χρυσόπουλος Γιάννης. Είμαι ο Γιώργος Τέξας. Μάνος Βέζος. Ονομάζομαι Παύλος Παπαπαύλου. Θεοφάνης Γαβριλίδης. Παντελής Δασκαλέλος. Και ποια είναι η σχέση σου με το game development? Αγάπης μίσους, αλλά προγραμματιστής 14 χρόνια στο χώρο. Είμαι 3D character artist. Πλέον έχω δικιά μου εταιρεία και έχω και δικά μου games που βγάζω. Είμαι ο developer του Σελήνη και έχω μαζί με το γιο μου μια εταιρεία που λέμε Σύμπαν και μαζί έχουμε ξεκινήσει αυτή την περιπέτεια των video games. Μου άρεσε πάρα πολύ να παίζω παιχνίδια και να μπορώ να γράφω την άποψή μου για αυτά. Έχω δικτυωθεί αρκετά στο να μπορώ από όλο τον κόσμο να παίρνω διάφορα παιχνίδια που χτίζουν για να μπορώ να δοκιμάσω πριν καν βγουν. Για να μπορώ να συμμετέχω κι εγώ. Με άλλα παιχνίδια είναι απλά αφιλοκερδός, άλλα παιχνίδια υπάρχει κάποια συνεργασία. Και πόσο καιρό ασχολείσαι με το game development? Ξεκίνησα να γράφω παιχνίδια όταν ήμουν 7 χρονών. Έκανα μια παύση και τα τελευταία 7 χρόνια φτιάχνω το όνειρο του πραγματικού. Άρχισα να ασχολούμαι τον τελευταίο χρόνο περισσότερο, ίσως να το δω κάπως πιο επαγγελματικά. Αλλά ασχολιόμουν μόνος μου χωρίς να έχω βγάλει κάποιο παιχνίδι. Ίσως σε 3-4 χρόνια θα έλεγα συνολική η εμπειρία μου στον χώρο. Ξεκινήσαμε δειλά-δειλά το 1996 όσο ήμασταν στο σχολείο ακόμα στα περιοδικά και έχει εξελιχθεί όλο αυτό το πράγμα πλέον. Παρακολουθώ την ανάπτυξη του game development τα τελευταία 20 κάτι χρόνια. Γράφω στην ουσία, καλύπτω το χώρο 20 χρόνια. Και για ποιο λόγο ξεκίνησες? Ποιος ήταν ο κύριος λόγος ή οι λόγοι που σε οδήγησαν στο να ασχοληθείς? Μου αρέσει να δημιουργώ εμπειρίες γενικότερα. Θέλω να κάνω αυτά που σκέφτομαι στο μυαλό μου πραγματικότητα, οπότε γι' αυτό το λόγο ξεκίνησα να το κάνω. Είσαι ικανοποιημένος από αυτή τη διαδρομή? Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ, το απολαμβάνω γενικότερα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μέχρι τώρα η πορεία σου στο game development είναι θετική? Τι σου αφήνει αυτή η διαδρομή? Αν και έρχεται με ένα πολύ μεγάλο ψυχικό κόστος λόγω των δυσκολιών να φτιάξει ένα παιχνίδι, μπορώ να πω ότι είναι μια εμπειρία που δεν θα την άλλαζα. Αν επέστρεφα πίσω, θα ξανά κάνω το ίδιο 100 φορές. Η παρουσία σου σήμερα εδώ στην εκδήλωση στο δεύτερο meetup Game Development στη Λάρισα, τι προσδοκίες σου γεννά, τι περιμένεις, έτσι, τι θα ήθελες να συμβεί? Οι προσδοκίες μου είναι ο κόσμος να ενημερωθεί για το HDA και τις δράσεις του και επίσης να ενημερώσουμε τον κόσμο για το τι εστί Game Industry και γιατί αξίζει να ασχοληθούμε όλοι λίγο περισσότερο. Θέλω καταρχάς να δείξω τη δουλειά μου στο ευρύ κοινό και επιπλέον να μιλήσω και σε κόσμο για τον τομέα του Game Development και να τον παροτρύνω να μπει και αυτό σε αυτό το υπέροχο παιχνίδι. Σήμερα θέλουμε να γνωρίσουμε ένα καινούριο κόσμο που θέλει να ασχοληθεί με το Game Development. Ήρθαμε εδώ πέρα για να του δώσουμε κάποιες πληροφορίες που τις χρειαστούν σίγουρα στο μέλλον να μας ασχοληθούν. Οπότε για μας αυτό είναι πολύ σημαντικό να δημιουργήσουμε ένα awareness στο απόκολλημα μας. Εντάξει, εδώ πέρα θα μαζευτούν developers, δημοσιογράφοι, κόσμος που δεν ξέρει τι θέλει να κάνει με τη ζωή του και ίσως μπορεί να αποκτήσει μια επαγγελματική διέξοδο στο game development. Πρώτα απ' όλα θα γίνει μια χαρτογράφηση. Ποιους έχουμε στη Λάρισα, ποιους έχουμε στη Θεσσαλία, ποιους έχουμε στην Ελλάδα, ποιοι κάνουν τι και θα γνωριστούν και μεταξύ τους. Αυτός νομίζω είναι και ο στόχος. Όποιος έχει βρεθεί στη θέση να σκεφτεί ίσως θα μου άρεσε να ξεκινήσω να φτιάξω video games. Αμέσως μετά έχει βρεθεί στη θέση δεν έχω ιδέα πού να πάω και τι να κάνω, πώς θα πλοηγηθώ σε αυτό το χώρο. Άραγε υπάρχουν ευκαιρίες, άραγε μπορώ να δουλέψω, γίνεται αυτό το ερώτημα γενικά. Και νομίζω όσο περισσότερα άτομα μπορούν να έρθουν στο πρώτο ερώτημα και να αποφύγουν το δεύτερο, τόσο καλύτερα για όλους και θα έχουμε πιο πολλά games, πιο ωραία games. Θεωρείς έτσι για να κλείσουμε ότι αυτές οι εκδηλώσεις συμβάλλουν με κάποιο τρόπο, συμβάλλουν σημαντικά, συμβάλλουν κάπως στην περαιτέρω ανάπτυξη του κλάδου? Είναι must. Δηλαδή, χωρίς αυτές τις εκδηλώσεις και χωρίς να είμαστε λίγο extrovert, ο καθένας μπορεί να κάνει τη σπίτι του και να κάνει αυτό που ξέρει. Αλλά όταν είμαστε ένα community και είμαστε πιο πολλοί, μπορούμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα και μεγαλύτερα πράγματα. Οπότε για να το κάνουμε αυτό πρέπει να έρθουμε πιο κοντά. Πρέπει να γίνονται αυτές τις συγκεντρώσεις, πρέπει και το game development και το community των παιχτών πρέπει να έρθει λίγο πιο κοντά για να προωθηθεί γενικά όλος ολόκληρος ο κλάδος να αναπτυχθεί εδώ στην Ελλάδα. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε και στη συνέχεια.